κάνει, αγαπητοί οργανωτές. Θα ήθελα να ξεκινήσω με την ευχή μου. Να σε ευχηθούμε ότι του χρόνου το γήπεδο θα είναι γεμάτο και η υποστήριξη θα είναι τεράστια. Δεν θα ήθελα να πω πάρα πολλά. Θεωρώ ότι η δική μας συμβολή είναι πάρα πολύ μικρή. Και καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω τον Γιάννη που για τους συνεργάτες μου και εμένα και τον Δημητρούλο μου, τον γιο που μας έδωσε σήμερα, βρέθηκε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Όταν εμφανίστηκε και μας μίλησε για αυτή την πρωτοβουλία, ουσιαστικά μας ξύπνησε λίγο. Ξέρετε, και εμείς, όπως όλοι εσείς, κατά κάποιο τρόπο συνεπαρμένοι από τη μεγάλη κρίση στην οποία ζούμε, ξεχνάμε τη συμβολή την οποία έχουμε τη δυνατότητα να προσφέρουμε σε καθημερινή βάση. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι αν μπορέσουμε, όπως ακριβώς κάνουμε σήμερα εδώ, και η υπόλοιπη κοινωνία να μπορέσει να ανταποκριθεί έτσι καθημερινά σε μικρή στήριξη, σε διάφορες μικρές πρωτοβουλίες όπως είναι αυτή του στρατού μεγάλη, και έτσι η κοινωνία να πάρει με θετικό τρόπο την κατάσταση στα χέρια της, με έναν τρόπο που θα μπορέσει να στείλει το σωστό μήνυμα, τότε νομίζω ότι θα έχουμε πετύχει πάρα πολλά πράγματα. Οπότε δεν έχω να πω τίποτα παρά να ευχαριστήσω τους ανθρώπους και τους οργανωτές που μας δώσαν την ευκαιρία και εμείς να θυμηθούμε ακριβώς τι θα πει να είσαι σήμερα άνθρωπος.